Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε ένα πολύ εύκολο και γρήγορο φαγητό που πραγματικά αν το φτιάξετε θα το ευχαριστηθείτε. Χοιρινές μπριζόλες λαιμού με γλυκοπατάτα κοκκινιστές. 1,5 κιλό μπριζόλες χοιρινές λαιμού. 3 πιπεριές φλωρίνης κομμένες σε φέτες. Μισό ματσάκι μαϊντανό, μισό ματσάκι λεμονοθήμαρο. 1 κουταλιά της σούπας αλάτι. 2 μεγάλα ξερά κρεμμύδια πορτοποιημένα. 6 κουταλιές της σούπας λάδι. 1 κουταλιά της σούπας πελτέ. 750 γραμμάρια φρέσκια ντομάτα πορτοποιημένη. 1 ποτηράκι λευκό κρασί του κρασιού. Λίγο πιπέρι φρεσκοτριμμένο. 750 γραμμάρια γλυκοπατάτες σε κομμάτια. Θα μπορούσατε να βάλετε και 1 κιλό. Έχουμε πάρει το σκεύος 6,5 λίτρα 24 cm της ΕΜΣΕ. Έχουμε πάρει το αούντιο θερμιστή μπριζόλα και έχουμε βάλει το μάτι της κουζίνας στο 7. Έχει ήδη φτάσει στην μπριζόλα και χτυπάει. Ανοίγουμε το καπάκι και βάζουμε μέσα τις μπριζόλες 2-2. Για να τσιγαριστούν. Τις ξεροξύνουμε καλά και μετά τις βγάζουμε και βάζουμε τις 2 επόμενες. Δίνουμε κρασί. Αφήνουμε να εξατμιστεί το κρασί. Βγάζουμε τις μπριζόλες και βάζουμε μέσα στο σκεύος το λάδι και το κρεμμύδι. Αφήνουμε λίγο το κρεμμύδι
να τσιγαριστεί και μετά προσθέτουμε την κόκκινη πιπεριά Φλωρίνης. Προσθέτουμε τις πιπεριές. Προσθέτουμε το βερτέ και την πορτοποιημένη ντομάτα. Το πιπέρι. Το αλάτι. Το μαϊντανό και το λεμονοφήμαρο. Τα αφήνουμε να πάρουν 1-2 βράσεις και μετά προσθέτουμε τα 2 τελευταία υλικά. Βάζουμε μέσα τις πατάτες και τις ανακατεύουμε. Τις ξαναβγάζουμε για να βάλουμε μέσα τις μπριζόλες. Γιατί? Για να τις βάλουμε από πάνω για να μην λιώσουνε. Και βάζουμε από πάνω τις πατάτες. Βάζουμε το μάτι στο 9. Κλείνουμε με το γρήγορο καπάκι. Και βάζουμε 10 λεπτά στο τουρμπό. Μόλις ο πρώτος κόκκινος δείκτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του soft, από το 9 κατεβάζουμε στο 2 ή 3. Μόλις φτάσει ο δεύτερος από πάνω κόκκινος δείκτης στο πρώτο νταμάκι του turbo, θα μαγειρευτεί το φαγητό μας 10 λεπτά. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσουν πίσω και οι 2 κόκκινοι δείκτες προς τα αριστερά για να ανοίξουμε και να σερβίρουμε. Και είναι έτοιμο το φαγητό μας. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσουν 2 κόκκινοι δείκτες στα αριστερά για να ανοίξουμε και να σερβίρουμε. Έχουν γυρίσει και οι 2 κόκκινοι δείκτες στα αριστερά. Wow.
σερβίρουμε. Και είναι καταπληκτικό το φαγητό μας. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.